και το ανάγκη και την υπαρξιακή μάχη που θα δοθεί την επόμενη μέρα, καθώς είναι μέσα σε μια κυβερνητική συνεργασία. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι η προσπάθεια που γίνεται μέσα στην Τελιά είναι μια άλλη μάχη, μια είναι διαφορετική μάχη. Είναι άστοχη η κίνηση αυτή από την πλευρά προσπάθεια του κυρίου Βενιζέλου, κυρία Καϊλή. Άστοχη, τι εννοείται. Είναι μια πραγματικότητα. Βάζει ένα δίλημα. Που πολύ χαρακτηρίζει τον εκβιαστικό. Μας βάζει διλήμματα. Δεν μου αρέσουν καθόλου τα εκβιαστικά διλήμματα. Τη ουσία να το ψηφίσουμε. Δεν είναι εκβιαστικό δίλημα. Αλλά τι είναι. Δεν το ονομάζω έτσι. Είναι πραγματικότητα ότι ο κόσμος επιλέγει σταθερότητα απέναντι σε μια. Στην περίπτωση να έχουμε εξελίξεις διαφορετικές ή να υπάρχει αστάθεια. Λοιπόν, κοιτάξτε, εδώ πρέπει να συνυπολογίσουμε. Δεν μπορεί να μιλήσει κανείς για ποσοστά. Την επόμενη μέρα πρέπει να ερμηνεύσει τα ποσοστά. Με μια διαφορετική οπτική. Πηγαίνουμε σε εθνική κάλπη. Τέτοιοι εκβιασμοί δεν περνάνε πια στον κόσμο. Δεν έχουμε κόσμο. Άλλα δύο χρόνια μέχρι να στηθούν εθνικές κάλπες. Αυτό που πρέπει να γίνει είναι να είμαστε υπεύθυνοι. Γιατί πρέπει να φύγει το Πασόκ από αυτή την κυβέρνηση, αν δεν βγει από την κυβέρνηση. Κύριε νομίζω ότι προσπαθεί να φέρει το ενδιαφέρον του κόσμου και να καταλάβει ότι οι ευρωεκλογές δεν μπορεί να προσελκύουν την ψήφο διαμαρτυρίας. Δεν μπορεί δηλαδή στις δημοτικές, στις περιφερειακές να στηρίζεις πρόσωπα από αυτές τις παρατάξεις και στις ευρωεκλογές να διαμαρτύρεσαι. Πρέπει να ψηφίσεις ελπίδα, σταθερότητα, μια φιλοευρωπαϊκή δύναμη, μια δημοκρατική παράταξη. Να πας την επόμενη μέρα και να μπορείς να ασκήσεις πολιτικές, όχι μόνο εντός χώρας, αλλά στην Ευρώπη και ως Έλληνες. Μάλιστα. Και ως Έλληνες, λοιπόν, αλλά και ως σοσιαλδημοκράτες. Γιατί πρώτη φορά και οι ευρωβουλευτές. Τώρα έρχομαι σε εσάς, κύριε Μαρούτα. Να οι ευρωβουλευτές πρώτη φορά ψηφίζουν για πρόεδρο της Κομισιόν. Άρα μπορούν να δημιουργηθούν πολύ ενδιαφέρουσες συμμαχίες και να μπορέσουμε να βάλουμε φρένο σε άλλες πολιτικές. Η Τρόικα πρώτη φορά απολογείται για το κατά πόσο νομιμοποιείται να μπαίνει μέσα σε πολιτικές κάθε έθνους. Δηλαδή, όταν μιλάει για ομαδικές απολύσεις, νομιμοποιείται, δεν νομιμοποιείται. Ήταν ένας μηχανισμός που δημιουργήθηκε από τα κράτη-μέλη και όχι από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Και εκεί λοιπόν έχουμε πάρα πολλές μάχες να δώσουμε. Μάλιστα.